Τραπεζούντα, η θρυλική πρωτεύουσα του Πόντου, ιδρύθηκε το 756 π.Χ., αρχαιότερη και από τη Ρώμη και από το Βυζάντιο, αποικία της Συνόπης και κατά τον Παυσανία αποικία της Τραπεζούντας της Αρκαδίας. Αναφέρει ο Ξενοφών στην Κύριο Ανάβαση. Απ' εκεί βάδισαν 2 σταθμούς και 7 παρασάγκες και έφτασαν κοντά στην παραθαλάσσια Τραπεζούντα, πόλη ελληνική στον εύξηνο Πόντο, αποικία Συνοπαίων στη χώρα των Κόλχων. Εδώ, στα χωριά των Κόλχων έμειναν περίπου 30 μέρες και απ' εκεί ορμόμενοι λαιλατούσαν την Κορχίδα και οι Τραπεζούντιοι πουλούσαν τα εμπορεύματά τους στους στρατιώτες και τους δέχτηκαν σαν Έλληνες και δώρα φιλοξενίας τους έδωσαν μπόδια, ψωμιά και κρασί. Χάρη στη γεωγραφική της θέση και στο πολύ αναπτυγμένο διαμετακομιστικό της εμπόριο, τον 4ο π.Χ. αιώνα κόβει ειδικά της νομίσματα και στα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου αποκτά σημαντική εμπορική και πολιτική ακμή. Στα χρόνια των Μηθριδατών γίνεται πρωτεύουσα του βασιλείου του Πόντου. Στη ρωμαϊκή εποχή είναι βάση εφοδιασμού των ρωμαϊκών λεγεώνων της Καπαδοκίας. Στη βυζαντινή περίοδο ο Ιουστινιανός την κάνει πρωτεύουσα όλου του Πόντου, που ήταν από τις μεγαλύτερες επαρχίες του Βυζαντινού κράτους. Τον 11ο αιώνα, μετά τη μάχη του Μάντζικερτ 1071, την επικράτηση των Σελτζουκιδών Τούρκων σε όλη τη Μικρά Ασία και την ίδρυση του Σουλτανάτου του Ικονίου, ελευθερώνει την Τραπεζούντα ο καταγόμενος από τη Χαλδία στρατηγός Θεόδωρος Γαβράς, ιδρύοντας ανεξάρτητη ηγεμονία. Το 1204 παίρνουν την Κωνσταντινούπολη οι Φράγκοι. Ο Αλέξιος Κομνηνός, νόμιμος διάδοχος του Βυζαντινού κράτους, ιδρύει την αυτοκρατορία της Τραπεζούντας. Το 1261, με την ανάκτηση της Κωνσταντινούπολης, η αυτοκρατορία Τραπεζούντας εξακολούθησε να υπάρχει και διατηρήθηκε για μια οκταετία μετά την πτώση της πόλης το 1453. Στις 15 Αυγούστου 1461, ο Σουλτάνος Μωάμεθο δεύτερος ο Πορθητής κυριεύει την Τραπεζούντα. Από όλες τις περιόδους της ιστορίας, της ελληνικής, ελληνιστικής, μηθριδατικής, ρωμαϊκής, βυζαντινής και της τουρκοκρατίας, κρατάει υπολείμματα του μεγαλείου της. Από τα αρχαία νομίσματά της φαίνεται πως λατρεύονταν εδώ αρχαίες ελληνικές και περσικές θεότητες. Ο τάφος και το τζαμί συγχρόνως της Γκιουλ Μπαχάρ, τριαντάφυλλο της Άνοιξης, που ονομάστηκε έτσι για την εξαιρετική ομορφιά της. Η Γκιουλ Μπαχάρ ήτανε Ελληνίδα από το χωριό της Τραπεζούντας Λιβερά, την οποία ο Μωάμεθο δεύτερος όρισε σαν σύζυγο του γιού του και διαδόχου Βαγιαζίτ Δευτέρου. Η Γκιουλ Μπαχάρ γέννησε τον Σελίμ I, Σουλτάνο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τα τείχη των Κομνηνών της Τραπεζούντας. Ερείπια από τα ανάκτορα των Κομνηνών, που μετά την άλωση 1461 έγιναν κατοικία του Τούρκου διοικητή. Ο πύργος της ειρήνης της Κομνηνής. Ο ναός του Αγίου Ευγενίου Πολιούχου της Τραπεζούντας. Αποτελεί χαρακτηριστικό δείγμα βυζαντινής αρχιτεκτονικής. Είναι βασιλική με τρούλο. Όπως είναι γνωστό από την ιστορία, πρώτη από τις πόλεις του Πόντου, η Τραπεζούντα δέχτηκε το Ευαγγελικό κήρυγμα από το στόμα του Αποστόλου Ανδρέα του Πρωτοκλήτου και πρώτος επίσκοπος της πόλεως αναφέρεται ο Ευγένιος, που έζησε εδώ τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν,
ασκήτεψε σε σπήλαιο κοντά στην εκκλησία και εδώ μαρτύρησε για τη χριστιανική θρησκεία κατά το μεγάλο διωγμό του Ρωμαίου Αυτοκράτορα Διοκλητιανού. Σήμερα τουρκικό τέμενος το Γενή Τζουμά Τζαμί, που σημαίνει τζαμί της Νέας Παρασκευής. Γενική άποψη του χώρου που βρίσκεται το φροντιστήριο Τραπεζούντας. Ο πνευματικός αυτός φάρος της Ανατολής. Από εδώ αποφύτησαν άνθρωποι του πνεύματος που με τη σοφία, τα συγγράμματά τους και τη δράση τους βοήθησαν στην αναγέννηση και την πρόοδο του ποντιακού ελληνισμού και αργότερα και του ελληνισμού του ελλαδικού χώρου. Στην ανέγερσή του βοήθησαν μεγάλοι ευεργέτες: Θεοφύλακτος, Κούσης, Καπαγιαννίδης, Ακρίτας, Φωστηρόπουλοι και ομογενείς συμπατριώτες από τη Ρωσία και τον Κάφκασο. Στην Τραπεζούντα λειτουργούσαν ακόμη κεντρικό παρθεναγωγείο, 3 δημοτικά σχολεία Αρένων και 2 Θηλαίων, η μέριμνα Ποντίων Κυριών, το Θεοφυλάκτιο Νηπιαγωγείο, το Ακρίτιο Νοσοκομείο και Φιλόπτωχος αδερφότης. Θαυμάσιο δείγμα βυζαντινής αρχιτεκτονικής είναι και ο ναός της Παναγίας Χρυσοκεφάλου που βρίσκεται μέσα στην πόλη. Είναι ο σπουδαιότερος και αρχαιότερος ναός της Τραπεζούντας. Κτήτοράς του θεωρείται ο βασιλιάς της Αρμενίας, του Πόντου και της Καπαδοκίας Ανιβαλιανός, ανεψιός και γαμπρός του Μεγάλου Κωνσταντίνου, που τον έκανε βασιλιάς στις περιοχές αυτές με πρωτεύουσά του την Κεσάρια, όταν μοίρασε το κράτος του στους γιους και στους ανεψιούς του. Ο σύγχρονος ναός είναι μεταγενέστερος από εκείνο των χρόνων του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Χτίστηκε ανάμεσα στη δεκαετία 1341-1451 και οι Κομνηνοί τον έκαναν μητρόπολη τους. Είναι βασιλική με τρούλο. Ο ναός είναι κτισμένος με πελκητές πέτρες και η στέγη του σκεπάζεται με χάλκινες πλάκες που συνδέονται με πλατικέφαλα καρφιά. Το χαλκό τον έπαιρναν από τα πολλά μεταλλεία χαλκού που βρίσκονταν στην περιφέρεια της Τραπεζούντας. Από μέσα και απ' έξω ο ναός ήταν στολισμένος με ωραίες ψηφιδωτές εικόνες μεγάλης αξίας. Δεν είχε ανάγλυφες διακοσμήσεις. Ίσως η Παναγία Χρυσοκέφαλος να χτίστηκε πάνω σε αρχαίο ναό, όπως φαίνεται από τα συντρίμμια που βρέθηκαν εκεί, αφιερωμένο στον Ερμή. Το πιο αξιόλογο δείγμα βυζαντινής αρχιτεκτονικής είναι ο ναός της Αγίας Σοφίας. Δεν επιτράπηκε η κινηματογράφησή του. Χτίστηκε τον 13ο αιώνα. Τα υπέροχα ανάγλυφά του δεν έχουν καμιά επίδραση δυτικής τέχνης, αλλά είναι έμπνευση και τέχνη αποκλειστικά βυζαντινή.